Εδώ είμαστε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μιας και μιλούσαμε προηγουμένως για τις απόκριες, τις αποκριάτικες στολές και τους προορισμούς που μπορούμε να έχουμε τις ημέρες αυτές. Εμείς συνεχίζουμε με εκδηλώσεις που έχουν σαν θέμα τις απόκριες, όμως εδώ έχουμε και την, αν θέλετε, τη μορφή του εθελοντισμού. Μέσα από την εκδήλωση στην οποία θα αναφερθούμε τώρα, θα δούμε πώς μπορούμε συμμετέχοντας να συμβάλλουμε και στην ενίσχυση των παιδικών χωριών ΣΟΣ Κρήτης. Εδώ κοντά μου βρίσκονται σήμερα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής του Αγώνα Τρέχω για την Καστρινή Αποκριά. Κοντά μας λοιπόν βρίσκεται ο Μιχάλης Δελάκης. Καλησπέρα, καλώς μας ήρθατε. Και για σήμερα και για κάθε φορά που το Creta Channel είναι κοντά στους κυνηγούς του κρυμμένου θησαυρού και κοντά στις ομάδες που ουσιαστικά ζουν την Καστρινή Αποκριά από το 2003 μέχρι νομίζω σήμερα. Έτσι πολύ έντονα επανήλθε η Καστρινή Αποκριά και νομίζω ήταν κάτι που έλειπε και το είχε ανάγκη το Ηράκλειο. Για μας είναι έντονη από το 2003. Έτσι, με αυτό η λέω. αγάπη και η επιθυμία είναι να μπουν κι άλλοι στο κεφάλαιο Καστρινή Αποκριά, που για το Ηράκλειο είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Νομίζω και αν δεν το ότι ξέρουν οι Ηρακλειώτες, θα σας πω ότι οι πρώτες αναφορές είναι γύρω στο 1350 για αποκριάτικες γιορτές στο Ηράκλειο με συμμετοχή όλου του κόσμου. Εάν διαβάσει κανείς ιστορικά κείμενα, μπορεί να δει ότι οι μεγάλες γιορτές στην Κρήτη που διοργανώνονταν ήταν τα Χριστούγεννα και την Αποκριά. Έτσι. Όλα τα άλλα ήταν πολύ πίσω. Και επειδή μιλάμε για 12 μήνες τουρισμό το χρόνο, ο Φεβρουάριος μπορεί να είναι ένας πολύ δυνατός μήνας για το Ηράκλειο, που να φέρνει πια κόσμο, ο οποίος κόσμος να θέλει να έρθει για να περάσει καλά. Γιατί οι ομάδες του κυνηγιού, αυτό που λέμε 13 χρόνια, είναι ελάτε να περάσουμε καλά. Και αν όχι εμείς, τα παιδιά μας πρέπει να μπουν στο κόλπο εντός εισαγωγικών της Καστρινής Αποκριάς. Πολύ ωραία, κάνατε έτσι μια πρώτη εισαγωγή. Μαζί σας ακόμα στην παρέα βρίσκονται ο Σπύρος Χαρατσάρης. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες, Σπύρο. Και ο Μάνος Λαγουδάκης. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Μάνο. Θα μιλάμε στον ελληνικό. Νομίζω ότι έτσι είμαστε μια πιο άνετη παρέα. Σας ευχαριστώ λοιπόν που ήρθατε σήμερα εδώ να μιλήσουμε για τις εκδηλώσεις. Τρέχω για την Καστρινή Αποκριά. Έτσι ονομάζεται αυτός ο αγώνας, ο οποίος, Σπύρο, θα πραγματοποιηθεί την ερχόμενη Κυριακή, έτσι. Αυτή την Κυριακή που έρχεται, 1 του μήνα, ουσιαστικά αποτελεί και την έναρξη της Καστρινής Αποκριάς, την επίσημη έναρξη της Καστρινής Αποκριάς για το Ηράκλειο και την προβολή όλων των εκδηλώσεων, όλο το πακέτο δηλαδή της Καστρινής Αποκριάς, οι οποίες εκδηλώσεις είναι: ξεκινάμε με το Τρέχω για την Καστρινή Αποκριά, συνεχίζουμε με το παιδικό κυνήγι κρυμμένου θησαυρού, υπάρχει εκδήλωση κεντρική στο Ηράκλειο της Τζικνοπέμπτη, όπου παρουσιάζονται διάφορα. Διαφορετικό από την παιδική εκδήλωση. Είναι η εκδήλωση της Τζικνοπέμπτης. Ναι, είναι διαφορετικό κομμάτι, είναι με χορευτικά, είναι η κεντρική εκδήλωση της πόλης. Η πόλη χορεύει εκείνη τη μέρα της Τζικνοπέμπτη στα λιοντάρια. Είναι το κυνήγι κρυμμένου θησαυρού. Μετά είναι η πορεία η καρναβαλική. Το Σάββατο πριν τις απόκριες. Το Σάββατο πριν τις απόκριες, πολύ σωστά. Και μετά έχουμε και το after την ίδια μέρα, το οποίο γίνεται ένα πάρτι, πάλι στα λιοντάρια, ώστε να διασκεδάσει ο κόσμος, οι καρναβαλιστές, να συμμετέχουν σε μια γιορτή της πόλης. Λοιπόν, άρα στην ουσία μιλάμε για την εναρκτήρια εκδήλωση που ανοίγει έτσι και τις εκδηλώσεις του Δήμου Ηρακλείου για την Αποκριά. Έτσι, Μάνο. Ναι. Ένα καλωσόρισμα για την Αποκριά, ξέρω εγώ, είναι αυτό. Τα προηγούμενα χρόνια δεν είχε γίνει. Είναι ένας καινούριο θεσμός. Είναι δυσυπόστατος, όπως το καταλάβατε, ξέρω εγώ, και για ο κόσμος να τρέξει στο ιστορικό κέντρο της πόλης ή να περπατήσει και για να βοηθήσουμε και τα παιδικά χωριά ΣΟΣ. Είναι πολύ σημαντικό μέσα από τη διασκέδαση, μέσα από τη συμμετοχή σε κάτι έτσι που θέλουμε να ξεχάσουμε ενδεχομένως την καθημερινότητά μας και τα προβλήματα που την περιβάλλουν, να προσφέρουμε ταυτόχρονα. Να προσφέρουμε κυρίως σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Εμείς όμως το βλέπουμε ευρύτερα. Προσφέρουμε χαρά. Χαρά τι σημαίνει αυτού του τύπου εκδηλώσεις. Ότι σε αυτές τις εκδηλώσεις πρωταγωνιστής είναι αυτός που συμμετέχει.
συνήθως οι διοργανώσεις που γίνονται, συναυλίες, γιορτές, οτιδήποτε, καλεί στον κόσμο να παρακολουθήσει κάτι. Εμείς πάντα καλούμε τον Ηρακλειώτη να έρθει να γίνει πρωταγωνιστής. Τα παιδικά χωριά ΣΟΣ αγκάλιασαν αμέσως αυτή τη συνεργασία και πρέπει να πούμε συγχαρητήρια για αυτό που γίνεται, τα παιδιά εκεί και το Διοικητικό Συμβούλιο. Κάτι εξαιρετικές κυρίες, δεν θα ήθελα να τις αναφέρω, μην ξεχάσω κάποια, αλλά και όλα τα παιδιά που δουλεύουν για τα παιδικά χωριά. Το στίχημα σήμερα είναι η ανέγερση του παιδικού χωριού ΣΟΣ Κρήτης. Για όσοι δεν το ξέρουν, να πούμε ότι υπάρχει ένα οικόπεδο στη Φοινικιά. Είναι στη διαδικασία της αδειοδότησης τώρα το παιδικό χωριό και εμείς βάζουμε ένα λιθαράκι σε αυτό που θα δώσει λύσεις σε αρκετά προβλήματα. Να πω τώρα για αυτούς που λένε «Μα κρίση εδώ δεν έχουμε για τα στοιχειώδη, γιατί κάνουμε αποκριά, γιατί γίνεται καρναβάλι». Γιατί, αγάπη, δεν είπε κανείς ποτέ μόνο άρτο, πάντα ήταν άρτος και θεάματα. Είναι το ίδιο σημαντικό για την υπόσταση και για την ψυχική μας ηρεμία, ή αν θες για την υγεία, όσο είναι το θέμα της επιβίωσης, είναι και ο πολιτισμός. Και εμείς είμαστε αυτοί που λέμε ότι θα επιμείνουμε, δεν χρειάζεται να πούμε σε κάποιον είναι κρίση, δεν κάνουμε. Εμείς λέμε επειδή είναι κρίση, επιβάλλεται να κάνουμε και βγαίνουμε πρώτοι μπροστά. Για μας και για τη γενιά που ήρθε. Γιατί εμείς, εάν δεν είχαμε καρναβαλική παιδεία, κάποιος στέει. Εμείς όμως οφείλουμε να δουλέψουμε να έχουν παιδεία, καρναβαλική παιδεία τα παιδιά μας, έτσι ώστε να χαίρονται όχι μόνο την ημέρα του καρναβαλιού που πάμε ως θεατές συνήθως σε καρναβάλια, αλλά να ξεκινήσουμε την αποκριά όπως ξεκίναγε. Γιατί να ξέρουμε ότι στη βενετοκρατούμενη Κρήτη η αποκριά άρχιζε την επομένη των Θεοφανίων. Φέτο αργήσαμε λίγο λόγω εκλογών, γι' αυτό πάμε μία, θα πηγαίναμε λίγο πιο νωρίς. Μία, λέμε στον κόσμο, ελάτε μαζί μας στη μεγάλη καρναβαλική παρέα και έχουμε 21 μέρες μέχρι την καρναβαλική παρέλαση να ετοιμαστούν όλες οι ομάδες, να ενταχθούν στα σχήματα που υπάρχουν ήδη, μία στολή, καλή διάθεση και πάμε να δώσουμε στην καστρινή αποκριά το βάρος που πρέπει να έχει. Εγώ πάντως θα πω ότι σίγουρος ότι θα το τώρα έχει. που υπάρχει κρίση, ένα παραπάνω για τον κόσμο που είναι τόσο φορτισμένος, να θέλει κάπου να περάσει όμορφα, να ξεσκάσει λίγο. Σε όποιον δεν αρέσει, δεν σημαίνει ότι επειδή έχουμε κρίση δεν μπορούμε να πάρουμε μέρος. Όποιος αρέσει, αυτό θέλω να πω. Το τόλμα είναι να μπει, να ενταχθεί. Θέλω να πω και αυτοί που ασκούν κριτική μπορεί να μην τους αρέσει. Οπότε δεν σημαίνει όμως. Ναι, μπορεί να το κάνουν και να δουν ότι είναι ένας τρόπος, ας πούμε, λίγο να ξεφύγουν. Θέλω λίγο, Σπύρο, να έρθουμε και να πούμε για την εκδήλωση της Κυριακής, για το πώς συμμετέχοντας εμείς μπορούμε να προσφέρουμε και να ενισχύσουμε τα παιδικά χωριά ΣΟΣ. Ναι. Η εκδήλωση της Κυριακής είναι ένας αγώνας δρόμου 3 χιλιόμετρων τύπου night run, δηλαδή βραδινός, ξεκινάει 6 ώρα το απόγευμα. Η διαδρομή είναι σχετικά μικρή, είναι κεντρική, δηλαδή μέσα στο ιστορικό πλαίσιο της πόλης. Ουσιαστικά ο κάθε δρομέας με τη συμμετοχή του δίνει 5 ευρώ. Και περιπατητής. Και περιπατητής. Ναι. Βέβαια να σας πω ότι εμείς από χθες έχουμε πει μαζί με τον Ορειβατικό Σύλλογο εδώ που είχαμε χθες την ταμεία του Ορειβατικού Συλλόγου. Ήδη συζητήσαμε για αυτή την εκδήλωση γιατί και εκείνη την Κυριακή έχουν μια εκδρομή και θέλουν να επιστρέψουν νωρίς για να έρθουν στον αγώνα. Το γνωρίζουμε αυτό, περάσανε το περίπτερο. Το είπαμε ήδη από χθες. Ναι. Ουσιαστικά μέσα στη διαδρομή θα υπάρχουν και διάφορες μικροεκπλήξεις, δηλαδή διάφορα κεράσματα για τον κόσμο. Τώρα, με τις εγγραφές. Αυτό εκεί θέλω να φτάσουμε για να δούμε πώς προσφέρουμε. Ο κάθε δρομέας που με την εγγραφή του δίνει 5 ευρώ. Αυτά τα 5 ευρώ πηγαίνουν εξ ολοκλήρου στα παιδικά χωριά ΣΟΣ. Έχουμε χορηγούς οι οποίοι παρέχουν ένα μπλουζάκι, που ουσιαστικά είναι το μπλουζάκι της διοργάνωσης, αναμνηστικό κυρίως, και για τη συμμετοχή στο συγκεκριμένο αγώνα. Θα παραλάβουν και μία σφυρίχτρα για να μεταδοθεί το μήνυμα της καστρινής αποκριάς στους δρόμους της πόλης. Νομίζω ότι 5 ευρώ θα δίναμε να πιούμε έναν καφέ. Μπορούμε λοιπόν να τα διαθέσουμε για αυτό το σκοπό. Και αντί να πιούμε ένα καφέ, να πάμε να δώσουμε τα χρήματα αυτά. Αν κάποιοι τώρα δεν μπορούν να έρθουν στον αγώνα, υπάρχει πρόβλημα να εγγραφούν και να μην έρθουν? Όχι, έτσι. Την μπλούζα θα την πάρουν ούτως ή άλλως. Το αναμνηστικό θα το λάβουν οπωσδήποτε. Είναι τεράστια αξία της συμμετοχής, αγάπη, και μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μαζευτούμε πολλοί, γιατί είμαστε ήδη πολλοί. Σίγουρα οι προβλέψεις λένε για πάνω από 1.000 άτομα. Θα κάνουμε μαζί μια βόλτα στην πόλη. Είναι αγώνας δρόμους εντός εισαγωγικών.
πάρα πολύ θα περπατήσουμε, γιατί θέλουμε να χαρούμε αυτή τη βόλτα μαζί με όλους τους συμπολίτες. Αν θέλεις εγώ να το χαρακτηρίσω... Με χρώμα. Το βράδυ στην πόλη είναι πάρα πολύ σημαντικό το να κάνουμε μαζί κάποια πράγματα. Επί της ουσίας είναι αγώνας δρόμου και νομίζω ότι θα συμφωνήσετε και οι τρεις. Ένας αγώνας δρόμου για την ανέγερση του παιδικού χωριού. Αν το πάρουμε έτσι, είναι ένας αγώνας δρόμου που όλοι καλούμαστε να συμβάλλουμε. Δεν είναι αγώνας δρόμου, αυτό επιμένω. Περίπατος. Κάνουμε βόλτα δρόμου, θα έλεγα εγώ. Εγώ το λέω μεταφορικά. Όπου θα πλημμυρίσουν μεταφορικά, οι δρόμοι. αγώνας δρόμου από τους ανθρώπους που θέλουν να συμβάλλουν στην ανέγερση. Μεταφορικά όμως, όχι στην κυριολεξία να πάνε να αγωνιστούν για τον Έχει ένα διπλό μήνυμα όλο αυτό. Πρώτον, τρέχουμε για την Καστρινή Αποκριά για να στηρίξουμε την πόλη μας, για να αποκτήσει σιγά σιγά η πόλη αυτή η καρναβαλική ταυτότητα, να γεμίσει καρναβαλιστές, και τρέχουμε και για τα παιδικά χωριά ΣΟΣ. Είναι διπλό το μήνυμα. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να συμμετέχουμε σε αυτό το δρόμενο. Να πούμε λίγο, να μας πει και ο Μάνος, μέχρι πότε γίνονται εγγραφές για να ξέρει ο κόσμος και πού μπορεί να απευθυνθεί. Μέχρι αύριο Πέμπτη. Μπορεί να δοθεί μια μικρή παράταση μέχρι και Παρασκευή. Γίνονται στο περιπεράκι της οργανωτικής που βρίσκεται μπροστά από τη Βασιλική του Αγίου Μάρκου. Και γίνονται από ώρες από 12 το πρωί, ξέρω εγώ, μέχρι το μεσημέρι. 8 Μέχρι τις 8 λοιπόν το βράδυ βρίσκεται κάποιος εκεί Μόνιμα και κάνει και τις από εγγραφές. Μας υπάρχει κάποιος και από τα παιδικά χωριά ΣΟΣ. Μέχρι την Πέμπτη λοιπόν στις 8 το βράδυ θα γίνονται εγγραφές. Μέχρι τώρα η συμμετοχή έχουμε καθόλου εικόνα, πώς Έχουμε πάει? πάνω από 400 άτομα ήδη. Πολύ ωραία. Αλλά σκεφτείτε ότι σήμερα, ξέρω εγώ, γραφτήκαν πάνω από 100 μέχρι το πρωί, μέχρι τις 2 η ώρα. Ναι. Όσο πιο πολύ γίνεται γνωστό, νομίζω τόσο μεγαλύτερη θα είναι περισσότερη και η συμμετοχή του κόσμου. Στις εκλογές πρέπει πολλοί κόσμος. Επίσης να πούμε ότι μετά το τέλος όλου αυτού του αγώνα δρόμου, τέλος πάντων, θα κάνουμε ένα πάρτι που στην ουσία θα είναι η καθαρή έναρξη της Καστρινής Αποκριάς στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου με DJ, μουσική. Θα περάσουμε ωραία δηλαδή. Όποιος έρθει και να μην τρέξει δηλαδή. Τι ώρα θα ολοκληρωθεί ο αγώνας, έτσι, ακόμα και με το πιο αργό περιπατητή? Νομίζω ότι τα 3 χιλιόμετρα είναι μικρή απόσταση και θα τελειώσουμε γύρω στη 1,5 ώρα. Να πούμε λίγο τη διαδρομή, Σπύρο. Ναι, βέβαια, να πούμε τη διαδρομή. Η διαδρομή, ναι, πες τη ξεκινάει, ξέρω εγώ, κατεβαίνουμε την 25η Αυγούστου. Ξεκινάει από την Λότζια. Το σημείο συνάντησης είναι... Το σημείο συνάντησης είναι η Βασιλική του Αγίου Μάρκου. Γιατί θα είναι πολλοί κόσμος. Κατεβαίνουμε την 25η Αυγούστου, στην 18 Αύγουστου θα μπούμε στη Μητσοτάκη και εκεί θα ξαναμπούμε μετά στην Χάνδακος. Φυσικά στη διαδρομή είπαμε θα υπάρχουν διάφορα σημεία που θα σταματάμε, ξέρω εγώ. Θα δούμε διάφορα πράγματα, ξέρω εγώ, κρασί, κεράσματα. Διάφορα κεράσματα. Θα ανεβούμε τη Χάνδακος και μετά από εκεί θα μπούμε στην Είδης. Θα κατέβουμε την Καλοκαιρινού και μετά θα μπούμε στην Αγίου Μινά και από εκεί, ξέρω εγώ, όλο μια ευθεία μέχρι την Πλατεία Ελευθερίας. Και από εκεί θα ξαναγυρίσουμε στην... Άρα, στην ουσία είναι ένας περίπατος στο ιστορικό κέντρο, όπως το είπε πριν και ο Μιχάλης. Είναι τελείως διαφορετικό. Σε παρόμοιες εκδηλώσεις είναι τελείως διαφορετικό, αγάπη, η εικόνα που έχεις μπροστά σου. Συνήθως η εικόνα στους δρόμους της πόλης είναι να περπατάμε ή να οδηγάμε και να έχουμε μπροστά αυτοκίνητα και σκούρα ρούχα. Εδώ θα έχουμε ένα χήμερο από κίτρινο-πορτοκαλί μπλουζάκια. Το έχουμε ζήσει σε παλιότερες εκδηλώσεις αυτού του τύπου και στο Ραγκρίς εδώ και στο Σανταράν στα Χανιά, που έχεις, εκεί βέβαια είναι λίγο διαφορετικό, αλλά το να έχεις χιλιάδες κόσμου μπροστά σου, ομοιόμορφα ντυμένο, σε μια πόλη χωρίς αυτοκίνητα, δίνει ένα διπλό μήνυμα. Δίνει ότι τελικά τα κέντρα των πόλεων, όπως είναι στην Ευρώπη, θα πρέπει κάποια στιγμή να είναι αποκλειστικά πεζόδρομοι, γιατί μόνο τότε μπορεί πραγματικά κανείς να ευχαριστιέται την πόλη του και το κέντρο. μέσα στην πόλη. Ναι. Και με τα έργα τώρα που ετοιμάζω στη δικαιοσύνη και αυτά, νομίζω ότι κάποια στιγμή το Ηράκλειο θα είναι όλο το κέντρο. Πεζοδρομημένο και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί... Έχουν ληφθεί λοιπόν μέτρα, Μιχάλη, για τον αγώνα. Σήμερα έγινε η σύσκεψη με όλους τους φορείς. Οπότε το Δήμο θα είναι αποκλεισμένο το κέντρο από αυτοκίνητα, να ξέρει και ο κόσμος, δηλαδή που ενδεχομένως κάποιοι να θέλουν να πάρουν τα παιδιά τους μαζί. Όχι, σίγουρα θα τα πάρουν τα παιδιά τους και θα περπατήσουν με τα παιδιά τους πάρα πολύ και αυτό είναι το νόημα, να έρθουν και τα παιδιά μαζί. Είναι μια βόλτα για όλους. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας. Εγώ, επειδή πριν στο προηγούμενο τμήμα της εκπομπής σας λέγατε για αποκριάτικους χορούς, να θυμίσω ότι οι ομάδες του κυνηγιού
κάνουν και αυτές αποκριάτικο χορό, μια διοργάνωση από τους χειροκίνητους, η οποία είναι την επόμενη της Τσικνοπέμπτης στις 13 Φεβρουαρίου. Να θυμίσω το κυνήγι του Θησαυρού και το παιδικό κυνήγι που τα έχουν αγκαλιάσει πια. Ημερομηνίες για όλα αυτά. Λοιπόν, για το παιδικό κυνήγι. Το παιδικό κυνήγι είναι 8 Φεβρουαρίου. Έπεσε φέτος και νωρίς. Στις 10:30 το πρωί, στο Πάρκο Γεωργιάδη, όπως τα τελευταία χρόνια. Στις 12 Φεβρουαρίου είναι Τσικνοπέμπτη, που η νεολαία του Ηρακλείου. Το Ηράκλειο πρέπει να ξέρετε ότι έχει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στο χορό. Οι σχολές μοντέρνου χορού που έχει το Ηράκλειο είναι πανευρωπαϊκού επίπεδου, θα έλεγα. Οι χορευτές που έχουμε πάντα παίρνουν διακρίσεις και βραβεία σε διεθνείς διαγωνισμούς. Αυτά τα παιδιά λοιπόν αγάπησαν τη Τσικνοπέμπτη με τον τρόπο που γίνεται και θα έχουμε τουλάχιστον 15 σχήματα με χορογραφίες που είναι ειδικά για το Ηράκλειο, ειδικά για την Τσικνοπέμπτη, ειδικά για τους Ηρακλειώτες. Πού θα γίνει αυτή η εκδήλωση? Φεβρουαρίου στις 7:30 το βράδυ έξω από τη Λότζια. Ωραία. Και το κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού για τους μεγάλους είναι στις 15 αφού έχει προηγηθεί στις 13 ο αποκριάτικος χορός. Μια καινούρια εκδήλωση επίσης. Συνήθως γινόταν ένα πάρτι που να ανακοινωθεί ο γρίφος πριν το παιχνίδι. Φέτος γίνεται χορός. Και ουσιαστικά ανοίγει, αν θέλετε, μια σελίδα αποκριάτικων χορών από ομάδες ή από πολύ κόσμο μαζί, το οποίο είναι επίσης ένα στοίχημα των ομάδων του κυνηγίου κρυμμένου θησαυρού. Πού θα γίνει αυτός ο χορός? Θα γίνει στην Έπαυλη. Μάλιστα. Και έχουμε το κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού στις 15 Φεβρουαρίου. Το 13ο κυνήγι, για να δείξουμε την αξία πλέον και ότι είναι θεσμός πια το κυνήγι, γιατί κάθε χρόνο έχει καινούριους φίλους. Στη Λότζια είναι το σημείο συνάντησης, όπως κάθε χρόνο. Και είπαμε μετά το Σάββατο στις 21. Που πρέπει πραγματικά, το λέω, επιμένω, κανείς το 2003 δεν είχε παιδεία κυνηγιού κρυμμένου θησαυρού. Σήμερα είναι πάνω από 5.000 κυνηγοί και άλλοι 5.000 που είναι οι οικογένειές τους, τους οποίους παίρνουν τηλέφωνο. Ας αγκαλιάσουμε το καρναβάλι. Είναι κάτι το οποίο όσοι έρχονται δεν ξαναφεύγουν ποτέ. Να μπουν στις ομάδες είναι πάρα πολύ απλό. Μπαίνουν στο site του Δήμου, μπαίνουν στα Facebook τα δικά μας, βλέπουν τις στολές, διαλέγουν μια ομάδα και μπαίνουν μέσα. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι εγγραφές, έτσι. Άνοιξε χθες το site του Δήμου το επίσημο και γίνονται εγγραφές, ήδη έχουν γραφτεί κάποιες ομάδες. Καλό είναι αν δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε τη δικιά μας ομάδα, η οποία θα πρέπει τουλάχιστον να έχει 20 άτομα, τότε καλό είναι να ενταχθούμε σε μία από τις ήδη υπάρχουσες ομάδες. Το site θα παραμείνει ανοιχτό καθ' όλη τη διάρκεια. Μέχρι πότε θα γίνονται εγγραφές? Μέχρι πότε υπάρχει περιθώριο? Εγγραφές για το καρναβάλι θα γίνονται μέχρι τελευταία στιγμή. Δεν υπάρχει περιορισμός. Ωστόσο, δεν ξέρω τα περιθώρια για να βρουν κάποιοι στολή. Ναι. Θα είναι το λίγο θέμα δύσκολα. Που θέλουν να ενταχθούν. Συνήθως γίνεται 2-3 μέρες πριν την ημέρα για να γίνει κλήρωση της σειράς παρέλασης των ομάδων. Πολύ ωραία. Άρα υπάρχει ακόμα χρόνος για όποιον θέλει. Αν υπάρχει διάθεση, υπάρχει πάντα χρόνο. Έτσι. Λοιπόν, να πούμε για μία ακόμα φορά για τον αγώνα της ερχόμενης Κυριακής, ο οποίος, όπως είπαμε, κυρίες και κύριοι, έχει φιλανθρωπικό σκοπό. Δηλώνουμε συμμετοχή καταβάλλοντας 5 ευρώ στο περίπτερο εγγραφής, το οποίο βρίσκεται έξω από τη Βασιλική του Αγίου Μάρκου και θα βρίσκεται κάποιος εκεί μέχρι την 5η στις 8 το βράδυ. Θα γίνονται εγγραφές. Με την εγγραφή μας καταβάλουμε το ποσό των 5 ευρώ και έτσι ενισχύουμε την ενίσχυση των παιδικών χωριών ΣΟΣ Κρήτης. Να σας ευχαριστήσω θερμά, εύχομαι να αυξηθούν οι συμμετοχές, καλή επιτυχία σε όλες τις εκδηλώσεις. Θα πω κάτι τελευταίο, ότι για να έχουν επιτυχία όλες αυτές οι εκδηλώσεις, χρειάζεται να είναι όλοι πολύ μαζί. Εμείς οι ομάδες είμαστε εκεί, επιμένουμε. Οι φορείς της πόλης, ο Δήμος Ηρακλείου, η ΔΚΕΙ, η κοινοφιλής επιχείρηση, η Περιφέρεια Κρήτης μέσω του Europe Direct, είναι παρόντες όλοι αυτοί οι φορείς. Μένουν άλλα δύο. Είναι τα μέσα, τα οποία πρέπει να αγκαλιάσουν λίγο παραπάνω. Πρέπει όλα τα μέσα να αρχίσουν να προωθούν πια το κομμάτι καστρινή αποκριά. Δεν έχετε παράπονο τώρα. Όχι από εσάς, αφού σας είπα από εσάς ότι... θέλω να πω ότι υπάρχει πολύ περιθώριο. Υπάρχει πολύ περιθώριο. Κάθε χρόνο όμως πάμε και καλύτερα. Κάθε χρόνο πάμε και καλύτερα. Εγώ και αυτό υπάρχουν βλέπω. Και εταιρείες που έχει πολύ μεγάλες εταιρείες στο Ηράκλειο, οι οποίες πρέπει επίσης να έρθουν έχουν το περιθώριο να βοηθήσουν.
Λοιπόν, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και κυρίες και κύριοι, περνάμε σε διαφημιστικά μηνύματα και σε πολύ λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί για να ολοκληρώσουμε.